Στα πλαίσια του Plan V αναπτύσσουμε έναν ψηφιακό βοηθό που μπορεί να καταλάβει και να μιλήσει ελληνικά. Αξιοποιεί τεχνολογίες αναγνώρισης και σύνθεσης φωνής και μεταξύ άλλων μπορεί να αξιολογήσει πιθανά λάθη που κάνει ο πάσχων ή η πάσχουσα, όπως για παράδειγμα στην εκφορά μιας λέξης ή μιας πρότασης, και να απαντήσει ανάλογα. Άκουσε τη λέξη και διάλεξε τη σωστή εικόνα. Λύκος. Προσπάθησε πάλι. Η λέξη που ψάχνουμε αρχίζει από λι. Εξαιρετικά. Φίδι. Προσπάθησε πάλι. Η λέξη που ψάχνουμε είναι ερπετό που μπορεί να σε τσιμπήσει. Πολύ καλά. Πείτε δυνατά τι είναι αυτό που βλέπετε στην εικόνα. Γάτα. Εξαιρετικά. Πολύ καλά. Τώρα επιλέξτε ένα-ένα τα τετράγωνα και απαντήστε στις ερωτήσεις για να δούμε κάποια χαρακτηριστικά της λέξης αυτής. Σε ποια από αυτές τις κατηγορίες ανήκει αυτό που δείχνει η εικόνα? Προσπάθησε πάλι. Αυτό που δείχνει η εικόνα τρώει ψάρια. Επιπρόσθετα, αξιοποιώντας σύγχρονες τεχνικές ανάλυσης φωνής και μηχανικής μάθησης, εκπαιδεύουμε ένα μοντέλο που μπορεί αυτόματα να αξιολογήσει την βαρύτητα του γλωσσικού ελλείμματος ενός πάσχοντα. Για τον σκοπό αυτό, χρησιμοποιούμε δείγματα ομιλίας του που συλλέγουμε από μακριά μέσω μιας καινοτόμου διαδικτυακής εφαρμογής, ακολουθώντας διεθνώς αναγνωρισμένα πρωτόκολλα. Για την εκπαίδευση του εν λόγω μοντέλου χρησιμοποιούμε πολλά δεδομένα, πολλές ώρες ομιλίας που έχουν καταγραφεί από ασθενείς με χρόνια γλωσσικά ελλείμματα, τόσο στα ελληνικά όσο και στα αγγλικά. Για να έχουμε αρκετό αέρα, πρέπει να κρατήσει περισσότερο η εκπνοή μας. Γι' αυτό, όταν εκπνέουμε, φρενάρουμε την κίνηση της εκπνοής και βγάζουμε τον αέρα αργά-αργά. Θα δοκιμάσουμε να παράγουμε τον ήχο «α» παρατεταμένα. Θα το κάνουμε σε 3 βήματα. Ξεκινάμε με μια βαθιά εισπνοή. Όπως φουσκώνει το μπαλόνι, έτσι γεμίζουν αέρα τα πνευμόνια μας. Κρατάμε τον αέρα στα πνευμόνια μας. Για να ξεφουσκώσουν όσο πιο αργά γίνεται τα πνευμόνια μας, αφήνουμε τον αέρα να βγει από το στόμα και τη μύτη όσο πιο αργά μπορούμε. Όσο το παράγετε, θα φαίνεται κάθε στιγμή, κάτω δεξιά, η ένταση της φωνής σας, όπως στο παράδειγμα που ακολουθεί. Ωραία. Σιρτάρι. Ωραία. Βοσκός. Μπράβο. Γουρούνι. Ωραία.
Γάμπα. Γάμπα. Μπράβο. Ξύδι.